Κυριακή, την λεγόμενη Κυριακή των Αγίων Πάντων, την οποία παίρνει το όνομα διότι η Αγία μας Εκκλησία τιμά τους Αγίους πάντας τους Αγίους της Εκκλησίας μας. Και αναφέρεται στην Ευαγγελική περικοπή σήμερον, μας είπεν ο Κύριος στους μαθητάς του, όποιος ομολογεί μπροστά στους ανθρώπους, ότι ανήκει σε μένα θα τον αναγνωρίσω και εγώ τον δικό μου μπροστά στον ουράνιο Πατέρα. Όποιος με απαρνηθεί μπροστά στους ανθρώπους, θα τον απαρνηθώ και εγώ μπροστά στον ουράνιο Πατέρα. Όποιος αγαπάει τον πατέρα του ή τη μάνα του παραπάνω από μένα δεν είναι άξιος για μαθητής μου. Και όποιος αγαπάει τον γιο του ή τη θυγατέρα του παραπάνω από μένα δεν είναι άξιος για μαθητής μου. Επίσης, όποιος δεν παίρνει τον σταυρό του και δεν με ακολουθεί, δεν είναι άξιος για μαθητής του, για μαθητής μου. Μίλησε τότε ο Πέτρος και του είπε, να εμείς αφήσαμε τα πάντα και σε ακολουθήσαμε. Τι θα γίνει με εμάς? Και Ιησούς τους απάντησε, σας βεβαιώνω πως εσείς που με ακολουθήσατε όταν θα καθίσει ο Υιός του ανθρώπου στο μεγαλόπρεπο θρόνο του, στον καινούριο κόσμο, θα καθίσετε κι εσείς στους 12 θρόνους για να κάνετε τις 12 φυλές του Ισραήλ. Και όποιος άφησε σπίτια, αδερφούς και αδερφάς, πατέρα, μητέρα, γυναίκα, παιδιά, χωράφια και χάρη μου, θα πάρει 100 φορές περισσότερα να οικονομήσει την αιώνιο ζωή. Πολλοί θα βρεθούν από πρώτοι τελευταίοι και άλλοι θα βρεθούν από τελευταίοι πρώτοι. Αυτή είναι η σημερινή Ευαγγελική περικοπή, η σημερινή ημέρα αυτή, που τονίζει τη σπουδαιότητα της ομολογίας, αγαπητοί μου, που ξεκινά όποιος θα ομολογήσει, ποιος θα έχει ζωντανή ομολογία της πίστεώς του, αυτός θα έχει την αξία προς τον Πανάγαθο Θεό. Αυτό έκαναν και αυτό ακολούθησαν όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Αυτό ακολούθησαν και έδωσαν την ομολογία πίστεως έμπροσθεν των ανθρώπων υπέρ της πίστεως προς τον Χριστό. Έτσι λοιπόν, εφτάπαντες πνευματικώς ευχανθόμεν τη μνήμη των Αγίων μας αναφέρει το τροπάρο τη λυτής του εσπερινού που εψάλλει εχθές το απόγευμα σε όλες τις εκκλησίες. Με σεβασμό υποκρινόμαστε μπροστά στο αναρρύθμιτο πλήθος των Αγίων, τους οποίους προβάλλει η Εκκλησία μας ως μάρτυρες της δυνάμεως του Αγίου Πνεύματος και της ζωντανής παρουσίας του Θεού. Μέσα στην Εκκλησία μας, μέσα στον κόσμο, η δύναμη της Πεντηκοστής δεν ήταν ένα απλό γεγονός της ημέρας εκείνης, αλλά αρχή μιας καινούριας εποχής αγιότητος, η οποία δεν έχει τέλος, πως δεν έχει τέλος η Βασιλεία του Θεού. Γεννημένοι Άγιοι της Εκκλησίας μέσα στον κόσμο, κατόρθωσαν να νικήσουν τις επιθυμίες τους και η ζωή τους ήταν δίπλα τα δεσμά. Κατόρθωσαν να κόψουν τα δεσμά και να περάσουν στον χώρο της ελευθερίας και της αυθαρσίας που χαρίζονταν στον άνθρωπο η Χριστό ζωή. Δεν προήλθαν μόνο από τα μοναστήρια ή από τον Ιερό Κλήρο, αλλά είναι και αγιασμένοι άνθρωποι όλων των φυλών που έζησαν συνειδητά το θέλημα του Θεού και έλαβαν το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα το οποίο ορτάσαμε και πρόσφατα, το Άγιο Πνεύμα που φωτίζει τα σύμπαντα. Έτσι φωτίσαν και αυτό διότι το εζήτησαν με τη ζωή τους και το αποθούσαν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Έτσι λοιπόν αυτό το Άγιο Πνεύμα τους έδωσε ολοκλήρως και τους ευλόγησε στη ζωή τους. Ρουσμένοι λοιπόν στο φως της Αναστάσεως, σήμερα σε αυτό απολαμβάνουν την κριτήρια αυτής της ευλογίας. Το υπόθεση λοιπόν βασική είναι της αγιότητας, έφτασαν στη θεογνωσία και ανακαινίστησαν με τη μετάνοια και τη χάρη του Θεού, όπως αναφέρουν και Άγιοι και Πατέρες της Εκκλησίας μας. Η αγιότητα δεν είναι τίποτα άλλο παρά κοινωνία του Αγίου Πνεύματος και εμείς εν Χριστού και η ιστορία κάθε Αγίου πιστοποιεί ή βεβαιώνει ότι άλλοτε τότε που κατήθηκε το Άγιο Πνεύμα, από τότε που κατήθηκε το Άγιο Πνεύμα στη γη, ανέβηκε ο άνθρωπος στην αγκαλιά του Θεού. Αγαπητοί μου λοιπόν, τη μία Αγίου μης Αγίου αναφέρουν οι Πατέρες. Οι Άγιοι του Θεού με την εορτή τους μας ξυπνούν από το λίθαργο της καθημερινότητας και μας φωτίζουν τον δρόμο του προορισμού μας. Είναι η θέληση να έχουμε μέσα στη ζωή μας για τη θέωση.
Είναι η θέωση, ο αγιασμός μας χαρίζει η ζωή και ο Θεός. Έτσι λοιπόν αυτή τη θέωση, αυτός ο προορισμός μας, αγαπητοί μου, να αγωνιστούμε κι εμείς ζέσεις πίστης, πίστης, Πνεύματος Αγίου που αναφέραμε και αυτές τις ημέρες για τις χάρες του Αγίου Πνεύματος που θυμάται μας Εκκλησία επίσημα. Έτσι λοιπόν θα καταστήσει την χάρη του μέσα στην ανθρωπότητα. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μας λέγει ότι το μόνο καλό ή κακό μέσα στη ζωή μας είναι η αμαρτία η οποία μας εμποδίζει από την αγιότητα και μας χωρίζει από τον Θεό. Πόσο βασικό θέμα είναι, αγαπητοί μου, τι ωραία το τονίζει εδώ ο Άγιος Πατέρας, να αγωνιστούμε κατά της αμαρτίας, να αγωνιστούμε και να μας προβληματίσει αυτό το θέμα. Μας προβληματίζουν πάντοτε, όπως τονίζω στο λόγο μου, και μας αυτό που ζούμε καθημερινώς, με τα γήνα και τα πρόσχερα. Πώς θα τα καταφέρουμε σε αυτόν τον κόσμο, πώς θα τα καταφέρουμε σε αυτή τη ζωή, πώς θα περάσουμε αυτή τη ζωή, πώς θα είναι αυτό το καθημερινό. Το πρόβλημά μας γίνεται αυτό εκ του πονηρού, ώστε να μας βγάλει μέσα από τον δρόμο αυτό το οποίο πρέπει να βλέπουμε προς τη θέωση που είδαν και πίστευσαν και ανάλαβαν μέσα στις πίστες τους οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Μας αποτρέπει λοιπόν, μας κάνει να αποφύγουμε από αυτόν τον δρόμο με αυτά τα αγία και τα πρόσχερα, όσο μπορούμε λοιπόν να προσπαθήσουμε να μην είμαστε προσκολλημένοι σε αυτά τα οποία χρειάζονται μέχρι ενός σημείου, αλλά να ξεφύγουμε από αυτά και φτάσουμε στο σημείο αυτό που σήμερα οι Άγιοι μας έρχονται και μας προβάλλουν αυτή τη σπουδαιότητα της Χριστός ζωής, της Χριστός πορείας μας, τη σπουδαιότητα της πίστεως προς τον Θεό. Δηλαδή της πίστεως προς τον Θεό δεν έδωσαν καμία σημασία στα αγία και πρόσχερα. Δεν τους ενδιέφερε τίποτα γήινο, αλλά τους ενδιέφερε το πνευματικό. Έζησαν με εκείνα που έζησαν, όπως αναφέρει, όπως μας τα παραδίδει ο Θεός, για μας προστοζεί αυτής της προσωρινής ζωής που πρέπει να προσέξουμε και εδώ, αλλά να προσκοπούμε στην ουράνια βασιλεία. Πάντοτε όμως μας και ο λογισμός μας, εμείς οι χριστιανοί πρέπει να είναι εκεί. Διότι έρχεται αυτή η στιγμή που τελειώνει ο άνθρωπος την πορεία του σε αυτή τη ζωή. Την τελειώνει. Κάθε φορά που θα βρεθούμε σε στιγμή κηδιών και μνημοσύνων των συνανθρώπων μας, προβληματιζόμαστε καθόλου. Πρώτον, προσευχόμαστε για αυτούς τους ανθρώπους όταν βρεθούμε ή από κοινωνική υποχρέωση είμαστε παρόντες. Προβληματιζόμαστε εμείς ότι έρχεται η σειρά μας, η θέση μας, πώς θα απολογηθούμε στον Θεό. Όταν θα έχουμε τέτοιους προβληματισμούς, τότε πάμε καλά. Τότε θα πάνε καλά και αυτά για τα υλικά εδώ, τότε θα πάνε καλύτερα. Όταν όμως βλέπουμε μόνο τα υλικά, το τι θα κάνουμε, πώς θα κάνουμε, την κατάσταση της ανθρωπότητας σήμερα, στο να βλέπουν όλα τα ίδια τα πρόσχερα, τι θα γίνει, πώς θα γίνει και θα κάνει, και βλέπουμε τώρα αυτές τις ημέρες τα τραγικά που ζούμε και από γονείς και από αυτά, ότι πιέζοντας τα παιδιά, όχι αυτόν το μέλλον, παραδίδουν μόνο το μέλλον αυτό στα παιδιά τους, το μέλλον στον εαυτό τους αυτό, ούτε αυτό, να πάρει πτυχίο, να κάνει, να ράνει, άγχος, και γιατί αυτό το άγχος θα είναι αυτοκτονία του παιδιού του, διότι έχει καταπίεση και δεν έχει πίστη έμπρατη μέσα στον Θεό να παρακαλέσει να ευλογήσει και όπως θα φέρει ο Θεός να πάει το παιδί του και αυτός, αλλά καταπίεση στα γέννα και τα πρόσχερα, πώς θα προοδέψει ο ίδιος και το παιδί του σε αυτόν τον κόσμο. Αυτή είναι η παγίδα του διαβόλου, αγαπητοί μου, στη ζωή μας. Πώς θα προοδέψουμε μόνο εδώ. Ναι, με θα προοδέψουμε εδώ. Ναι, με χρειάζεται εδώ. Είναι πρόοδος αυτή των Αγίων σήμερα που τη Εκκλησία μας των προφητών, των μαρτύρων, των ομολογητών ασκητών που έδωσαν μάρτυρες στο αίμα τους για τον Χριστό. Οι Άγιοι άλλοι γέροντες αφιέρωσαν τη ζωή τους για τον Χριστό. Εμείς δεν το βλέπουμε πολλές φορές γιατί έχουν τα μάτια της ψυχής κλειστά. Να παρακαλέσουμε, να προσευχηθούμε, να ανοίξουμε τα μάτια της ψυχής μας, αγαπητοί μου, για να βλέπουμε από γης προς ουρανό. Τον προορισμό μας το πραγματικό. Θα ζήσουμε εδώ, πόσο θα ζήσουμε. Όσο θέλει ο Θεός θα μας καλέσει, θα δει το Άγιο και ευλογημένο κάλεσμα του Θεού. Στο κάλεσμα του Θεού τι θα πω, τι θα απολογηθώ, πώς θα βρεθώ απέναντί του. Οι Άγιοι το πίστευσαν, το κατάλαβαν αυτό. Και επειδή προβληματίστηκαν σωστά, τοποθετήθηκαν σωστά. Και ομολόγησαν και δεν υπολόγισαν ό,τι και να υπέφεραν από τους ανθρώπους εδώ, σε αυτή την προσωρινή γη. Έτσι λοιπόν και εμείς πρέπει να είμαστε μιμητές, γιατί ότι Αγίου, όπως προείπαμε, μίμησης Αγίου και μιμητέ μου γίνεστε ο ίδιος ο Θεός. Μας το λέει να μυθούμε την αρετή Του, την αγάπη Του, την απεινωσή Του. Άρα και οι Άγιοι μας τονίζουν την πίστη τους προς τον Θεό, να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε λοιπόν, όπως τονίζει και ο Υιός Χρυσόστομος. Έτσι λοιπόν, να παρακαλέσουμε μέσα από την ψυχή μας τους Αγίους της Εκκλησίας μας.
τους μάρτυρες, ομολογητές και πατέρας και προφήτας και οσίους. Όλοι αυτοί προβάλλονται μπροστά μας, όπως έχουμε και τον Άγιο Γεώργιο που έχετε δώσει στον ναό, που είναι ζωντανό παράδειγμα και αυτός όπως όλοι οι Άγιοι της πίστεώς του. Τι δεν πέρασε, τι δεν έζησε, τι υποσχέσεις είχε από τους ειδωλολάτρες. Και πολλοί Άγιοι της Εκκλησίας μας, θα σε κάνουμε εκείνο, θα σε δώσω θέση, θα σε δώσω χρήματα, θα σε βάλω την καλύτερη θέση. Δεν υπολόγισαν αυτό. Εμείς εδώ κοιτάζουμε σήμερα με κάθε τρόπο να τακτοποιηθούμε εδώ πέρα με γνωριμίες, με μέσο που λέει και τονίζουμε και ό,τι μπορούμε να προσπαθήσουμε να βρούμε, να τακτοποιηθούμε μόνο σε αυτόν τον κόσμο. Ο λογισμός μας είναι μόνο σε αυτόν τον κόσμο. Οι Άγιοι όμως δεν επέβλεπαν σε αυτόν τον κόσμο μόνο. Αυτός ο κόσμος τελειώνει, όπως είπαμε, και ξεκινά μια άλλη ζωή. Μια ευλογημένη για την οποία πλαστήκαμε, για την οποία πέραμε τη σφραγίδα δωρεάς του Αγίου Πνεύματος, σφραγιστήκαμε επίσημα στην Αγία μας Εκκλησία, σφραγής δωρεάς Πνεύματος Αγίου και πήραμε αυτή την ευλογία και είμαστε ενταγμένοι επίσημα στην Αγία Εκκλησία του Θεού, αγαπητοί μου. Τι ευλογία έχουμε σε Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Αν το πηγάναμε, θα είχαμε Θεός. Θα είχαμε Θεός στην ψυχή μας. Θα ποθούσαμε να γνωρίσουμε τη ζωή την Χριστό και να διαβάζουμε, να μελετούμε πόσοι από εμάς ξέρουμε τι πιστεύουμε. Πόσοι εμάς καταλάβαμε τι είναι ο Θεός. Πόσοι από εμάς. Η αδιαφορία μας δεν μας άφησε μέχρι σήμερα. Αλλά από σήμερα να μπορέσουμε να κεντρήσουμε τον εαυτό μας, να μελετήσουμε δύο πράγματα, να ακολουθήσουμε ώστε και εμείς να μιμηθούμε τους Αγίους της Εκκλησίας μας, να ακολουθούμε τους Αγίους της Εκκλησίας μας και να είμαστε κι εμείς φώτα πνευματικά, ώστε αυτά τα φώτα τα δυναμικά στην Αγία μας Εκκλησία και στην ανθρωπότητα έπαθαν τόσα, αλλά έζησαν τόσα. Ευλογήθηκαν και έφτασαν στη θέωση, στην οποία θα ανήκουμε κι εμείς από τη στρατωμένη Εκκλησία στην θριαμβεύουσα Εκκλησία. Φτάσουμε λοιπόν να γνωρίσουμε τον Πανάγαθο όπως πρέπει και να θεωθούμε, να αγιαστούμε με τη χάρη του Θεού και να ζήσουμε να γνωστούμε με το Άγιο Πνεύμα Του